Μετά από 18 χρόνια, όπως είπες και εσύ, στο κομμάτι της διδασκαλίας του χορού είναι τουλάχιστον τιμητικό και υπέροχο αυτό που συμβαίνει και προσπαθώ πάντα να βρίσκω τους λόγους ώστε να μπορώ να εξηγήσω και να συνεχίσω αυτό που κάνω όλα αυτά τα χρόνια. Έχει έρθει στην παρέα μας πολύς νέος κόσμος, πολλά νέα παιδιά, μικρές ηλικίες και αυτό είναι καταπληκτικό να σου συμβαίνει. Αυτή τη σχέση με τον χρόνο θέλω να τη λέω normal. Περίεργη θα ήταν ίσως αν τον φοβόμουν, που φυσιολογικό είναι να φοβάται κανείς να μεγαλώνει. Εμένα θα με φόβιζε μόνο στο κομμάτι του να πάψω να μπορώ να κάνω αυτό που κάνω και τίποτα παραπάνω. Δυστυχώς η φθορά του χρόνου είναι αναπόφευκτη και κάτι δεδομένο και πρέπει να αντιστεκόμαστε όσο μπορούμε. Είναι υπέροχο όλο αυτό και οι άνθρωποι που γράφονται και μας τιμούν και θέλουν να είναι στην παρέα μας. Αλλά το πιο σημαντικό είναι ότι όλος αυτός ο κόσμος που έρχεται σε εμάς να παίρνει ακριβώς αυτό το οποίο περιμένει και ίσως και παραπάνω. Γι' αυτό πολεμάω και μόνος μου και με τη Βαρβάρα την Μπότσαρη φυσικά που είναι η αρχή όλων αυτών και με τους νέους συνεργάτες μας να έχουμε να δώσουμε αυτό το κάτι παραπάνω, αυτό το νέο, όχι μόνο σε επίπεδο παρουσίασης, αλλά κυρίως στο κομμάτι της διδασκαλίας. Γιατί οι καιροί που ζούμε, που πάντα ζούσαμε δηλαδή, απαιτούν να έχεις αυτό που λέμε εξέλιξη. Αυτό περιμένει ο κόσμος. Φυσικά και δεν είμαι μόνος σε αυτό. Είναι μια ολόκληρη ομάδα που δουλεύει. Και όταν λέω δουλεύει εννοώ εθελοντικά, γιατί είναι φίλοι μας που μας ακολουθούν, μας προμοτάρουν, παθιάζονται με την παράδοση και όπως την αποδίδουμε και μου αρέσει πολύ όλο αυτό. Θα δείτε το Θοδωρή, αυτόν που όσοι τον αγαπάτε και παίρνετε πάντα το καλύτερο από αυτόν, γιατί ο Θοδωρής δεν επαναπαύεται, ο Θοδωρής ενδιαφέρεται, έχει πάθος για αυτό που κάνει ακόμη, δεν θέλει ποτέ να τελειώσει αυτό που του συμβαίνει και αυτό που του συμβαίνει όχι μόνο στον ίδιο, αλλά και στη σχέση του με τον κόσμο. Η σχέση με τον κόσμο είναι μαγική, είναι αυτό που δεν θέλω να εξηγήσω ποτέ, είναι μια σχέση που δεν τελειώνει ποτέ και όπως είπα και στην αρχή, ολοένα μεγαλώνει και ολοένα ανανεώνεται. Ευχαριστώ πολύ τον νέο κόσμο που με έψαξε, φρόντισε να μάθει για μένα και πιο συγκεκριμένα τον τρόπο που λειτουργούμε μέσα στην αίθουσα διδασκαλίας. Βλέπω παιδιά 15-12 χρονών να λένε στους γονείς τους εκεί θα πάμε να γραφτούμε, να κάνουμε χορό και ξέρουν ατάκες που λέμε στα μαθήματα ή τυπώνουν μπλουζάκια με χιουμοριστικές φράσεις που έχω πει κατά καιρούς. Και τέλος να ευχαριστήσω και για κάτι ακόμα που μου χαρίζουν όλες αυτές τις μοναδικές στιγμές που ζούμε μέσα στον κόσμο του ελληνικού χορού αυτά τα 18 χρόνια. Η συνέχεια στις αίθουσες.